Οι γυναίκες από την ευρύτερη περιοχή της Αλεξανδρούπολης συναντήθηκαν στο κτήμα Παμφόρο στο Αρίστινο, όπου συμμετείχαν σε πρακτικό σεμινάριο για την παραγωγή ψωμιού, πίτας και λαλαγκίτας στο πλαίσιο της βιολογικής γιορτής που πραγματοποιείται για ένατη συνεχόμενη χρονιά. Στο Αρίστινο του Δήμου Αλεξανδρούπολης, στο κτήμα Παμφόρος, πραγματοποιήθηκε πρακτικό σεμινάριο στο οποίο συμμετείχαν γυναίκες από την ευρύτερη περιοχή της Αλεξανδρούπολης με στόχο να μάθουν να φτιάχνουν ψωμί, πίτες αλλά και λαλαγκίτες όπως παλιά. Έτσι λοιπόν φόρεσαν τις ποδιές τους, εφοδιάστηκαν με τα απαραίτητα υλικά και ξεκίνησαν την παραγωγή ψωμιού και πίτας. Σε εξέλιξη βρίσκεται το σεμινάριο, το πρακτικό σεμινάριο που το ονομάσαμε «Φτιάχνουμε όπως παλιά πίτες, ψωμί και λαλαγκίτες». Έχουμε κάνει, όλες οι κυρίες έχουν ετοιμάσει από ένα ταψί με πίτα. Τα γεμίσαμε και τώρα είναι στο φούρνο και ψήνονται. Περιμένοντας λοιπόν να ψηθούν οι πίτες, σε λίγο θα βγάλουμε να ζυμώσουμε το ψωμί, να πλάσουμε μάλλον το ψωμί, γιατί το έχουμε ζυμώσει ήδη. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. Και να αρχίσουμε να φουρνίζουμε. Δίπλα ο Νίκος μας δείχνει πώς να φτιάχνουμε λαλαγκίτες και να μάθουν οι κυρίες να κάνουν και τις λαλαγκίτες. Στόχος του πρακτικού συνεδρίου είναι να συνδεθούμε και πάλι με την παράδοσή μας που είναι πλούσια. Κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου, οι γυναίκες που συμμετείχαν άνοιξαν φύλλο και γέμισαν πίτες με διάφορα υλικά, ενώ το ψήσιμο του ψωμιού και της πίτας έγινε σε παραδοσιακό ξυλόφουρνο, όπως τις παλαιές καλές εποχές όπου δεν υπήρχαν ηλεκτρικές κουζίνες. Θα το πάμε στο φούρνο. Ρίξτε τα μέσα στο πάτωμα κατευθείαν, να τα πάρουμε τα κορίτσια να το βάλουν στο φούρνο μέσα. Να βάλω